Τα 100 μέτρα δεν είναι απλός αγώνας. Είναι μια στιγμή ζωής. 10 δευτερόλεπτα που κουβαλούν πίσω τους χρόνια θυσιών, πόνου, μοναξιάς και απόλυτης συγκέντρωσης. Είναι το αγώνισμα της μιας ανάσας. Δεν υπάρχει δεύτερη ευκαιρία. Δεν υπάρχει περιθώριο λάθους. Ένα κακό ξεκίνημα, ένα γλίστριμα, μια στιγμή αδράνειας και όλα χάνονται. Γι' αυτό πολλοί θεωρούν τα 100 μέτρα το πιο δύσκολο αγώνισμα του τύπου. Όχι σωματικά αλλά ψυχολογικά. Η ψυχολογία του σπρίντερ. Ο σπρίντερ ζει σε μια μόνιμη ψυχολογική ένταση. Δεν έχει ούτε 10.000 μέτρα να διορθώσει τον ρυθμό, ούτε να κάνει 6 άλματα όπως το μήκος. Δεν έχει γύρους για να μπει στον αγώνα. Έχει ένα ξεκίνημα. Αν το χάσει, ο αγώνας τελείωσε. Αυτό δημιουργεί έντονο άγχος πριν τον αγώνα, τεράστια πίεση για τελειότητα, φόβο αποτυχίας, αυξημένη αυτοκριτική. Ο σπρίντερ πρέπει να μάθει να ελέγχει το νευρικό του σύστημα, να βρίσκεται σε απόλυτη εγρήγορση αλλά όχι υπερδιέγερση, να είναι ήρεμος αλλά εκρηκτικός, να είναι συγκεντρωμένος αλλά όχι παγωμένος. Αυτό το ψυχολογικό ισοζύγιο είναι από τα δυσκολότερα στον αθλητισμό. Η εκκίνηση, η πιο σκληρή στιγμή. Η στιγμή που ο αθλητής μπαίνει στο μπλοκ είναι ίσως η πιο σιωπηλή και ταυτόχρονα η πιο εκοφαντική στιγμή στον αθλητισμό. Όλος ο κόσμος σιωπά και μέσα στο μυαλό του σπρίντερ γίνεται πόλεμος. Το σώμα θέλει να εκραγεί. Το μυαλό πρέπει να μείνει ακίνητο. Ένα ψευδές ξεκίνημα δεν συγχωρείται. Η παραμικρή καθυστέρηση μπορεί να σημαίνει απώλεια μεταλλείου. Αυτό κάνει τα 100 μέτρα το αγώνισμα των νεύρων και όχι μόνο των μειών. Οι σωματικές θυσίες. Το σώμα του σπρίντερ δουλεύει στα απόλυτα όρια. Καμιά άλλη μορφή ανθρώπινης εκκίνησης δεν απαιτεί τόση εκρηκτικότητα, ταχύτητα, νευρομυϊκή ακρίβεια, μηχανική τελειότητα. Αυτό έχει κόστος. Συχνοί τραυματισμοί τενόντων, ρήξεις, μυϊκές κακώσεις, υπερφόρτωση του νευρικού συστήματος. Ο σπρίντερ ζει με το φόβο ότι ένα δευτερόλεπτο απροσεξία στην προπόνηση μπορεί να τον κρατήσει εκτός αγώνων για μήνες. Η διατροφή του σπρίντερ. Η διατροφή του σπρίντερ δεν είναι απλώς υγιεινή. Είναι απολύτως στρατηγική. Στόχος: μέγιστη δύναμη, μέγιστη εκρηκτικότητα, ελάχιστο λίπος, γρήγορη αποκατάσταση. Οι βασικοί πυλώνες είναι υψηλής ποιότητας πρωτεΐνη, σύνθετες υδατάνθρακες, καλά λιπαρά και μικροθρεπτικά και κυρίως μαγνήσιο, ψευδάργυρο, σίδηρο και βιταμίνη D. Η διατροφή δεν είναι θέμα απόλαυσης, είναι μέρος της προπόνησης. Κάθε γεύμα είτε σε ανεβάζει είτε σε ρίχνει. Η κοινωνική απομόνωση. Ο σπρίντερ ζει με πρόγραμμα. Προπόνηση, ανάκαμψη, διατροφή, ύπνος και ξανά από την αρχή. Δεν υπάρχουν ξενύχτια. Δεν υπάρχουν χαλαρά Σαββατοκύριακα. Δεν υπάρχουν διακοπές χωρίς πρόγραμμα. Αυτό οδηγεί συχνά σε κοινωνική απομόνωση, αίσθηση μοναξιάς, απώλεια κανονικής ζωής, περιορισμό κοινωνικών σχέσεων. Ο σπρίντερ δεν ζει σαν έφηβος ή νεαρός ενήλικας. Ζει σαν επαγγελματίας από παιδί. Το ψυχολογικό κόστος. Η πίεση για επίδοση, η ανάγκη για συνεχή βελτίωση, η σύγκριση με άλλους, η δημόσια έκθεση, οι αποτυχίες και οι τραυματισμοί αφήνουν βαθιά ψυχολογικά ίχνη. Πολλοί σπρίντερ βιώνουν άγχος απόδοσης, φόβο αποτυχίας, κατάθλιψη μετά από τραυματισμούς, κατάθλιψη ταυτότητας μετά από μια κακιά επίδοση. Όταν δεν τρέχουν καλά, νιώθουν ότι δεν είναι ούτε αυτοί καλά ως άνθρωποι. Αυτό έχουν σαν αποτέλεσμα ένα επικίνδυνο κομμάτι του πρωταθλητισμού. Το αγώνισμα της μιας ανάσας. Τα 100 μέτρα είναι το μοναδικό αγώνισμα που ολόκληρη καριέρα ενός αθλητή μπορεί να χρηθεί σε 10 δευτερόλεπτα. Δεν υπάρχει χρόνος για διόρθωση. Δεν υπάρχει περιθώριο λάθος. Δεν υπάρχει δεύτερη προσπάθεια. Είναι το αγώνισμα της τελειότητας, το αγώνισμα της απόλυτης συγκέντρωσης, το αγώνισμα της ψυχραιμίας υποπίεση, το αγώνισμα της μιας ανάσας. Γιατί όμως το κάνουν? Γιατί συνεχίζουν παρά το πόνο, τις θυσίες, τη μοναξία και το φόβο? Γιατί εκείνη τη στιγμή, για εκείνο το πέρασμα της γραμμής, για εκείνο το 10ο δευτερολέπτου, για εκείνη την αίσθηση ότι έγιναν πιο γρήγοροι άνθρωποι στον κόσμο, έστω και για μια στιγμή. Συμπεράσματα. Ο σπρίντερ δεν είναι απλός αθλητής. Είναι μηχανή, είναι καλλιτέχνης, είναι πολεμιστής και ταυτόχρονα άνθρωπος που πληρώνει τεράστιο ψυχικό και σωματικό τίμημα. Τα 100 μέτρα δεν είναι απλώς αγώνας ταχύτητας. Είναι δοκιμασία χαρακτήρα, ψυχής και ταυτότητας.